Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο του καναλιού μου. Το όνομά μου άλλαξε. Δεν είναι Βασίλης κάτω παύλα, δεν είναι. Το όνομά μου είναι Bill, 3 κάτω παύλες. Να θυμηθείτε το άλλο. Προ. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Λέγεται Robocraft. Που είναι πολύ ωραίο. Και είναι πάρα πολύ καλό. Θα παίξουμε τα Brawl Stars. Το κάνω έτσι. Πήρες. Πάμε. Η άλλη είναι. Το τέτοιο. Το παραδέχεστε πολύ. Προσοχή. Περίμενε. Εγώ το είπα. Πότε έχω 1.000 ευρώ. Έβαλα εγώ σε κάτι. Τι ψώνιο. Στο τρελό. Να πάρω 1.000 ευρώ. Φέρτο. Βλέπετε τη μαύρη ρόδα. Αυτή πάει τούρμπο. Είναι το πιο σταθερό. Το πόσο περισσότερο. Έλα, μη χτίζει. Είναι το πράγμα του Θεού. Τα έχω αλλάξει, τα έχω κάνει πορτοκαλί. Έλα ρε. Τι είναι χριστουγεννιάτικα να. Όχι τη λειτουργεί. Έλα. Ποδοσφαιρική. Έλα, έχασα. Πάμε ξανά. Τι να πάρω, stage. Τι είναι αυτό. Ευχαριστώ. Κερδίσω. Πόση ωραία. Τι κάνουμε τα πινελάκι. Συγγνώμη παιδιά, θέλω να το κάνει εκεί. Γεια με σηκώ. Γιατί... Όχι ρε μπρο. Με τρομίσει και το... Γιατί χάνω. Όχι. Πάμε ξανά. Άμα ξαναχάσω... Ωραία, φίλε. Αναστάση ή έκδοση πατώ. Να διαλέξουμε ρε. Να διαλέξω πίστα. Θα πάρω αυτά. Ευχαριστώ. Έλα.
Και αυτή τη φορά θα νικήσω. Μαμά! Μαμά, με